Η παιδική σταθμή της Ιεράς Μητρόπολης Νέας Ιωνίας, Φιλαδελφίας, Ηρακλείου και Χαλκιδόνους αποχαιρέτησαν τη σχολική χρονιά με μια μεγάλη γιορτή στο συνεδριακό κέντρο της τράπεζα Eurobank. Με μεγάλη επιτυχία πραγματοποιήθηκε στην κεντρική αίθουσα συνεδριάσεων της τράπεζας Eurobank στη Νέα Ιωνία η θερινή εορτή των 3 παιδικών σταθμών της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Ιωνίας και Φιλαδελφίας. Μια εκδήλωση πλούσια σε εκπαιδευτικές και καλλιτεχνικές δραστηριότητες, στέλνοντας παντού μήνυμα ελπίδας και αισιοδοξίας. Στην εορτή παρέστη ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Νέας Ιωνίας, Φιλαδελφίας, Ηρακλείου και Χαλκιδόνους, κύριος Γαβριήλ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί, όπως και κάθε χρόνο, αυτή την ημέρα, αυτή την ώρα, έχουμε τη γιορτή μας, την ετήσια της λήξης των παιδικών σταθμών της Ιεράς Μητροπόλεως. Ένα πρόγραμμα το οποίο γίνεται για δεκαετίες στη Μητρόπολη, φροντίζει τα παιδιά να μπορέσουν να πάρουν σωστή ανατροφή. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Αντένα που μας κάνει και φέτος τη χαρά να καλύπτει αυτό το όμορφο γεγονός και τον κύριο Κυριακού. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, οι 3 παιδικοί σταθμοί, τη ιωνική αγωγή της Μητρόπολης μας, συναντιούνται εδώ στην αίθουσα της τράπεζας Eurobank για να αποχαιρετήσουμε τη σχολική χρονιά. Τις καρδιές και τον θαυμασμό όλων κέρδισαν οι μικροί πρωταγωνιστές της εορτής, τα παιδιά των παιδικών σταθμών της Ιεράς Μητροπόλεως. Ένα αφιέρωμα στον αείμνηστο στο μουσικοσυνθέτη Μίκη Θεοδωράκη, με τη χαρά των παιδιών, με την ποιότητα της μουσικής του σπουδαίου καλλιτέχνη και με την διάθεση να αποχαιρετήσουμε τη σχολική χρονιά που ολοκληρώθηκε λίγο πριν. Οι παιδικοί σταθμοί της Ιεράς Μητροπόλεως Νέας Ιωνίας, πιστοί στο πολυετές εκπαιδευτικό έργο που προσφέρουν, συνεχίζουν να συμβάλλουν στην ψυχοκοινωνική, γνωστική και συναισθηματική ανάπτυξη των μαθητών.